Βλέπουμε εδώ ότι υπάρχουν κάποιες κάρτες οι οποίες έτσι είναι χαρακτηριστικές εκλήψεων πανσελήνων, νέων σελήνων κτλ. Η πρώτη κάρτα και η τελευταία είναι χαρακτηριστικές. Είναι και κάρτες της Μεγάλης Αρκάνα. Η Μεγάλη Αρκάνα, έχω ξαναπεί, μπορείτε να δείτε τα προηγούμενα βίντεο. Έχει να κάνει με κάρμα βαρύ, με κύκλους που κρατάνε πολλά χρόνια και μέσα σε αυτούς τους κύκλους δίνουν και παίρνουν συμπεριφορές. Τα δούνε και Λαβίν, μέσα εισαγωγικά δούνε και Λαβίν, στους διάφορους τομείς και στις συναισθηματικούς και στα υλικά και στα όλα. Και κάποια στιγμή σου λέει ότι, όπως σου λέει και η τελευταία κάρτα εδώ, η κρίση, σου λέει να αφυπνιστείς, να αφυπνιστούμε όλοι. Και η πέμπτη κάρτα είναι έτσι λίγο έτσι των φαινομένων της σελήνης, χαρακτηριστική. Σου λέει να προσέχεις επιθυμίες που έχεις. Γιατί και τα όνειρα που έχεις, μήπως είναι κάποια έτσι, ας πούμε, ψευδή και τα λοιπά. Βγήκε και άλλη κάρτα της Μεγάλης Αρκάνα, ο Πύργος, που είναι η έκτη κάρτα. Αυτές οι τρεις είναι της Μεγάλης Αρκάνα. Οι κάρτες όλες οι άλλες είναι της Μικρής Αρκάνα, όμως το ότι βγήκανε τρεις κάρτες της Μεγάλης Αρκάνα, στα κάποια ελάχιστα ανοίγματα που έχω κάνει από τις 9 Μαρτίου, Κυριακή που ξεκίνησα να κάνω ανοίγματα, πρώτη φορά μου βγαίνουν έτσι, δεν είναι πολλές, όμως σε μένα στα ανοίγματά μου, πρώτη φορά μου βγαίνουν 3. Και αυτό έχει να κάνει με το ότι έχουμε σήμερα έκλειψη. Εντάξει. Ειδικά ξαναλέω, η τελευταία κάρτα είναι χαρακτηριστική γιατί θέλει να μας αφυπνίσει και να κάνει πολύ μεγάλα και βαθιά ξεκαθαρίσματα. Πάμε λοιπόν να δούμε η πρώτη κάρτα.